όταν συμμετέχεις και είσαι ένα μέλος της ομάδας του Πανιωνίου, θεωρώ ότι πάντα ο στόχος είναι υψηλός. Τα χρήσματα και οι σκέψεις πριν το πρωτάθλημα όμως ουσιαστικά για μένα δεν είναι τίποτα, για όλο τον οργανισμό μας δεν είναι τίποτα. Οφείλουμε να στηρίξουμε το όλο οικοδόμημα με την προσπάθεια που κάνουμε. Φαβορί ορίζεται αυτός ο οποίος είναι καλύτερος μέσα στον αγωνιστικό χώρο και αυτός ο οποίος έχει συνέχεια και σταθερότητα σε ένα πάρα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Όπως έχει εξελιχθεί το θέμα στη ΓΑΜΑ Εθνική με τους 4 ομίλους και με τις ομάδες που πέφτουν, δηλαδή τώρα είσαι 18 ομάδες ο κάθε όμιλος και πέφτουν σχεδόν 8. Λέω σχεδόν γιατί 7 πέφτουν απευθείας και 8 δίνει μπαράζ. Καταλαβαίνετε ότι θα γίνει ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Πρέπει όλες οι ομάδες να πρωταγωνιστήσουν για να σωθούν. Κάποιοι έχουν χρηστεί σαν φαβοροί λόγω ότι έχουν ξεκινήσει πιο μπροστά από κάποιες άλλες ομάδες. Έχουν μια οικονομική δυνατότητα και αυτό το λέω γιατί θα έχουν μεγαλύτερα ρόστερ. Υπάρχουν 34 αγωνιστικές και όπως καταλαβαίνετε δεν νομίζω ότι να υπάρχει ερασιτεχνική ομάδα που να έχει ένα ρόστερ από 20 παίχτες και να μπορεί να αντέξει σε αυτό το μαραθώνιο. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο δεν είναι 100 μέτρων, είναι ένα πρωτάθλημα που είναι μαραθώνιος. Και αυτό νομίζω ότι τα λέει όλα. Φαβοροί κατά τη γνώμη μου δεν υπάρχουν. Όλα θα κρυθούν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Πανιώνιος είναι Πανιώνιος. Πρέπει σε κάθε παιχνίδι να μπαίνει μέσα και να διεκδικεί τους 3 βαθμούς, γιατί αυτό αρμόζει στην ομάδα. Για μένα προσωπικά το μόνο άγχος είναι να έχω λεφτά να πάω ένα πιάτο φαΐ στην οικογένειά μου. Δεν υπάρχει άγχος. Μπαίνουμε μέσα σαν οικογένεια. Όχι μόνο οι 11 ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται, αλλά και αυτοί που θα μπουν σαν αλλαγή και αυτοί που βρίσκονται εκτός 18ης. Πρέπει να είμαστε ένα σύνολο δυνατό και να μείνουμε ενωμένοι σε όλα τα παιχνίδια για να χαμογελάσουμε στο τέλος όλοι μαζί. Ο Πανιώνιος έχει τεράστια ιστορία και θεωρώ ότι σε όποια κατηγορία και να παίζει πρέπει να πρωταγωνιστεί. Αυτό εμάς κατά κάποιο τρόπο μας δίνει και το έμνασμα έτσι ώστε να ξεκινήσουμε από την αρχή δυναμικά και κάθε παιχνίδι δηλαδή να φτάσουμε ως το τέλος και να κατακτήσουμε το στόχο μας. Δεν μπορεί ο Πανιώνιος να είναι σε μια κατηγορία και να μην είναι το φαβορί για το πρωτάθλημα. Περιμένουμε ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Ίσως ο όμιλός μας είναι και ο δυσκολότερος των τελευταίων χρόνων, γιατί τυχαίνει να παρακολουθούμε τη ΓΑΜΑ Εθνική χρόνια. Αυτό όμως μόνο καλό μπορεί να είναι για το ελληνικό ποδόσφαιρο, γιατί έχουμε την ανάγκη αναβάθμισής του. Οπότε είναι πολύ ελπιδοφόρο να υπάρχουν τόσες ιστορικές ομάδες και τόσο ανταγωνιστικές σε έναν ίδιο όμιλο και κάθε Κυριακή να βλέπουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Από την εμπειρία μου έτσι στον ελληνικό κόσμο του ποδοσφαίρου, νομίζω ότι περιμένουμε ένα από τα πιο δυνατά πρωταθλήματα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Νομίζω ότι το γεγονός ότι ο τέταρτος όμιλος, αν το δείτε, έχει τις μάλλον, χωρίς να θέλω να μειώσω καμία άλλη ομάδα από την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι είναι οι πιο ιστορικές ομάδες, είναι αυτή τη στιγμή στον τέταρτο όμιλο. Και νομίζω θα περιμένουμε ένα πρωτάθλημα όπου κάθε αγωνιστική, μετά το τέλος κάθε αγωνιστικές θα υπάρχουν και διαφορετικές θέσεις βαθμολογία. Με πολύ ενδιαφέρον το περιμένουμε, ποδοσφαιριστές, διοίκηση, κόσμος νομίζω όλοι το φετινό πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Σίγουρα έχει δυσκολίες πάντα η δημιουργία μιας ομάδας. Μας το επιτάσσει, μας το επιβάλλει και η κατηγορία, η τρίτη εθνική. Οφείλουμε και εμείς ως προπονητές να εκπαιδεύσουμε τα νέα παιδιά και ταυτόχρονα να βελτιώσουμε τους πιο έμπειρους ποδοσφαιριστές και να τους κάνουμε κοινωνούς αυτής της προσπάθειας, να συμμετέχουν και αυτοί ενεργά ώστε να δημιουργήσουμε πραγματικά τα νέα παιδιά και τις προσωπικότητές τους αλλά και το αγωνιστικό τους κομμάτι, να το παρουσιάζουμε όλο και πιο βελτιωμένο. Είναι χαρά μας άλλωστε, πέρα από το ότι είναι και επιτακτική ανάγκη για το ελληνικό ποδόσφαιρο, που βλέπουμε να ολισθαίνει και το βλέπουμε και στην πρώτη εθνική, στη Super League 1, όπου όλο και λιγότεροι Έλληνες ποδοσφαιριστές ουσιαστικά συμμετέχουν. Η προοδευτική έρχεται από μια άσχημη περσινή χρονιά. Και το λέω αυτό γιατί όταν είσαι στη Β' Εθνική και χάνεις μια κατηγορία, καταλαβαίνεις ότι η ομάδα, ώσπου να βρει τα κομμάτια της και να ξαναπατήσει τα πόδια της, να σας το πω έτσι, χρειάζεται και ένα χρόνο προσαρμογής. Η φετινή μας προσπάθεια έγινε γιατί από την περσινή ομάδα έμεινε μόνο ένα δελτίο, αυτό του Κώστα του Μεγαρίτη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μια καινούργια ομάδα η οποία συστήθηκε και ξεκίνησε στις 2 Αυγούστου. Ξεκινάμε την Κυριακή και θα είμαστε μια ομάδα 40 ημερών με 4 φιλικά. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Την αισιοδοξία υπάρχει. Είμαστε μια ομάδα που ό,τι και αντίξωες συνθήκες να υπάρχουν, και όταν λέω αντίξωες συνθήκες, τι εννοώ, όχι στην προπονησή μας, εννοώ αντίξωες συνθήκες ώστε να ξαναγίνει η ομάδα, να βρει να πατήσει τα πόδια της, να γίνει αυτοί οι 20 παίκτες που είμαστε, να γίνουμε ομάδα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη.
δεν είναι εύκολο μέσα σε 40 μέρες. Εμείς όμως θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Ήδη τα πρώτα δείγματα, και λέω τα πρώτα δείγματα γιατί έχουμε κάνει μια σειρά από φιλικά. Κάποιος μπορεί να πει τα φιλικά δεν παίρνουν βαθμούς. Βαθμοί και ξεκινάνε από την Κυριακή. Και εγώ είμαι σύμφωνος σε αυτό. Αλλά πρέπει όμως πριν από την έναρξη του πρωταθλήματος να μαζέψεις και κάποια κομμάτια, ούτως ώστε αυτές τις 40 μέρες να δεις τι έχεις κάνει. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από όλους τους ποδοσφαιριστές και το λέω ειλικρινά, ανεξάρτητα αποτελεσμάτων και ανεξάρτητα, για να μην είμαστε μετά Χριστοπροφήτες, και πιστεύω ότι στη διάρκεια θέλει υπομονή και επιμονή η φετινή χρονιά. Πρέπει να το καταλάβει αυτό και ο κόσμος της προοδευτικής. Πιστεύω ότι στο τέλος θα δικαιωθούμε. Σε μια ομάδα πάντα βασικό στοιχείο για να υπάρξει έτσι μια σωστή οργάνωση από την αρχή είναι να κρατάει ένα κορμό από πέρσι. Έτσι έγινε και εδώ. Πολλά παιδιά μείνανε και ήρθαν και κάποιες προσθήκες μέσα σε αυτές και εγώ, και θεωρώ ότι το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει όλους στο τέλος. Εντάξει, σίγουρα που αγωνίστηκα στην προοδευτική πέρασα πάρα πολλές ωραίες στιγμές. Μια ομάδα που με αγκάλιασε από την πρώτη στιγμή. Πετύχαμε ένα στόχο που ήταν για πολλά χρόνια μακρινός για την προοδευτική, να ανέβει στη Β' Εθνική. Τον καταφέραμε και ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος. Πέρασα πάρα πολύ ωραία και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους. Τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στον Πανιόνιο, σε μια μεγάλη ομάδα που τα τελευταία χρόνια ταλαιπωρείται από πολλά πράγματα που δεν είναι στην παρούσα φάση να αναφέρουμε. Ευχόμαστε να περάσει αυτή η χρονιά όσο πιο γρήγορα γίνεται και να μας βρει στο τέλος εκεί που πρέπει να μας βρει και που αξίζει να είναι ο Πανιόνιος. Νομίζω ότι το σημαντικότερο για μια ομάδα είναι, όπως είπαμε, ο κόσμος, και η ιστορία είναι αυτή που διαχωρίζει καλός ή κακός τις μεγάλες ομάδες από τις μικρές. Αυτές οι δύο ομάδες, επειδή τις έχουμε βιώσει και στις μεγαλύτερες και στις χαμηλότερες κατηγορίες, μπορούμε να πούμε ότι διατηρούν και τον κορμό των οπαδών τους και το πάθος για διακρίσεις. Οπότε αυτό είναι και το σημαντικότερο και αυτό κάνει αυτό το παιχνίδι ιδιαίτερα ξεχωριστό. Νομίζω όχι μόνο για την προοδευτική, νομίζω για όλες τις ομάδες το ξεκίνημα είναι πολύ σημαντικό. Δεν θα πω το ίμιση του παντός, αλλά κάθε ξεκίνημα είναι πολύ σημαντικό, γιατί έτσι έχεις την ψυχολογία με το μέρος σου, συσπυρώνεται και πιο γρήγορα ο κόσμος και νομίζω δείχνεις και τις διαθέσεις σου. Ειδικά για εμάς που θα έχουμε, πιστεύω, και ένα δυναμικό παρόν του κόσμου μας την Κυριακή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεκινήσουμε με κάτι θετικό απέναντι σε μια ιστορική και καλή ομάδα όπως ο Πανιόνιος. Με τη νέα δομή και τις αλλαγές που έγιναν στην λειτουργία και στην οργάνωση της Τρίτης Εθνικής, παρατηρούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ιστορικές ομάδες και μάλιστα στο δικό μας τον όμιλο, και ικανές ομάδες, οι οποίες πολλές έχουν υψηλό στόχο. Όλες οι ομάδες έχουν τη δικιά τους δυναμική, με το δικό τους ύφος και τη δικιά τους φιλοσοφία και το δικό τους τρόπο παιχνιδιού. Σε αυτόν τον όμιλο λοιπόν συμμετέχουμε και εμείς, σε ένα πάρα πολύ δύσκολο όμιλο, και οφείλουμε να το συνδέσω με το πρώτο σας ερώτημα, με την προετοιμασία που κάναμε, με τη δουλειά όλων. Όχι μόνο στο αγωνιστικό, αλλά όλου του οργανισμού, του ερασιτέχνη, της δικού σας επιτροπής, αλλά ταυτόχρονα και όλων των στελεχών και του κόσμου του Πανιωνίου, που δείχνει έμπρακτα από τους πρώτους αγώνες, τους φιλικούς αγώνες, τη στήριξή του και την αγάπη του, να είμαστε ενωμένοι σε αυτό το πολύ απαιτητικό όμιλο και δύσκολο πρωτάθλημα, ώστε να διεκδικήσουμε μέχρι το τέλος και βήμα-βήμα τον υψηλό στόχο που έχουμε θέσει. Ευελπιστώ ότι από το ουσιαστικά δεύτερο παιχνίδι, τη δεύτερη αγωνιστική, αλλά το πρώτο μας επίσημο παιχνίδι, να είμαστε έτοιμοι απέναντι σε έναν πραγματικά αξιοσέβαστο αντίπαλο, όπου και αυτός έχει τη δική του ιστορία, τη δική του δυναμική, το δικό του κόσμο, που νομίζω ότι θα γίνει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, και ευελπιστώ έτσι να παρουσιάσουμε και ωραίο θέμα, αλλά ταυτόχρονα να πάρουμε και κάτι το οποίο θα είναι πολύ ωφέλιμο για μας. Θεωρώ ότι θα είναι από τα πιο δύσκολα πρωταθλήματα της ΓΑΜΑ Εθνικής, τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια τα οποία αγωνίζομαι εγώ. Είναι ένας όμιλος ο οποίος έχει πολύ περισσότερες ομάδες από άλλες χρονιές. Αυτό το καθιστά από μόνο του δύσκολο, γιατί εκεί που παίζαμε κάθε χρόνο γύρω στα 20 παιχνίδια, ξαφνικά θα πάμε στα 30 παιχνίδια πάνω κάτω. Και βέβαια παίζει και πολύ σημαντικό ρόλο ότι πόσο ιστορικές ομάδες είναι στον όμιλό μας. Δεν χρειάζεται να αναφέρω, είναι Προοδευτική, Πανιόνιος, Εθνικός, είναι πάρα πολλές ιστορικές ομάδες και άλλες, για να μην αδικήσω καμία. Και θεωρώ ότι θα είναι από τα πιο συναρπαστικά πρωταθλήματα των τελευταίων ετών στη ΓΑΜΑ Εθνική. Όπως λένε και οι περισσότεροι, τα τελευταία χρόνια είναι το καλύτερο πρωτάθλημα.
και ειδικά αυτός ο όμιλος που βρισκόμαστε εμείς, όπως είπατε, ιστορικές ομάδες, η Προεθνική, Πανιόνιος, Εθνικός. Εύχομαι όλες οι ομάδες να έχουν υγεία πάνω απ' όλα και μέσα στον αγωνιστικό χώρο να δίνουμε τη μάχη μας και ο καθένας να κοιτάξει χωριστά αυτό που έχει βάλει στόχο από την αρχή να το κερδίσει. Τα νεαρότερα παιδιά πάντα γνωρίζουν, αλλά βλέπουν και τα πράγματα με περισσότερη αισιοδοξία και περισσότερο ενθουσιασμό. Άλλωστε, το ποδόσφαιρο, κυρίως για εμάς ποδοσφαιριστές που αγωνιζόμαστε στις χαμηλότερες κατηγορίες, είναι τα συναισθήματα. Γι' αυτό κυρίως το κάνουμε και για όλες τις χαρές και τις πίκρες που χαρίζει ο αθλητισμός, γι' αυτό συμμετέχουμε και εμείς σε αυτό. Οπότε, ο ενθουσιασμός είναι διάχυτος στα νεαρά παιδιά, αλλά ακόμα και για εμάς, γιατί ξέρουμε ότι αυτά τα παιχνίδια είναι μια γιορτή στην ουσία για το ποδόσφαιρο και τίποτα παραπάνω. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό για τα νεαρά παιδιά να φοράνε μια μεγάλη φανέλα της ιστορικής προοδευτικής. Προσπαθούμε να τους το περάσουμε και να καταλάβουν το που παίζουν και ότι είναι τυχεροί, ίσως κάποια άλλα παιδιά να μην έχουν αυτή την τύχη να αγωνίζονται σε μια τόσο μεγάλη ομάδα. Νομίζω ότι παιχνίδι με παιχνίδι θα το καταλαβαίνουν και με την παρουσία του κόσμου μας. Και γενικότερα τα νέα παιδιά, το να κυνηγάνε αυτό που αγαπάνε και να προσπαθούν να το μετουσιώσουν και να το κάνουν και επάγγελμα, νομίζω ότι είναι ευλογία. Δεν έχουν πολλοί άνθρωποι στον κόσμο αυτή τη δυνατότητα, ούτε να πραγματοποιούν τα όνειρά τους, οπότε νομίζω ότι είναι ευλογία. Και κάτι τελευταίο, όχι μόνο για τον κόσμο της προοδευτικής, αλλά για τον κόσμο του ελληνικού ποδοσφαίρου, να έρθει να γεμίσει τα γήπεδα. Είναι ευχής έργο σε όλες τις κατηγορίες. Και ειδικά θα σας πω κάτι, γιατί είναι διαφορετικά το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, γιατί η ΓΑΜΑ Εθνική είναι ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Έχει ανάγκη περισσότερο τον κόσμο το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Στο επαγγελματικό ξέρουμε υπάρχουν άτομα τα οποία ακολουθούν, υπάρχουν ομάδες μεγάλες με ιστορία, όπως είναι και η Προοδευτική και ο Πανιόνιος, αλλά έχουν βρεθεί στη συγκυρία αυτή στη ΓΑΜΑ Εθνική. Πρέπει οπωσδήποτε, ειδικά στις ομάδες τις ερασιτεχνικές, ο κόσμος να υποστηρίζει περισσότερο.